σοφίαν εξ ύψους κατά μαθών και την χάριν των λόγων παρά Θεού, τη πάσιν εξέλαμψας ως χρυσός εν καμίνο και την Αγίαν Τριάδα μονάδα εκήρυξας την φιλάργυρον πλάνην το ξεύσας της λόγης σου. Όθεν και προσήλων βασιλίδα ελέγξας, αδίκως της πίμνης σου απελάθης μακάριε Ιωάννη Χρυσόστομε. Πρέσβευε Χριστό το Θεό των πτεσμάτων αφέσιν δωρήσαστε, της εορτάζους υπόθω την Αγία μνήμην σου.